οικονομία μπορούν να γεφυρωθούν. So there's always going to be a tension between France and the UK of some sort, but it showed that the media speculations of a major disagreement between the two leaders was more of a media picture than the reality. Οι δύο ηγέτες ζητούν το οικονομικό συμβόλαιο να διασφαλίζει ότι τα κέρδη των τραπεζών δεν θα βρίσκουν καταφύγιο σε φορολογικούς παραδείσους και ότι από αυτά θα ωφελούνται όχι μόνο οι τραπεζίτες αλλά και οι πελάτες τους. Σαρκοζή και Μπράουν συντάσσονται και στο μέτρο εφάπαξ φορολόγησης των πόνους, μια επιθετική πολιτική που εγκαινιάστηκε στην Βρετανία και φαίνεται να κερδίζει έδαφος και στην άλλη ακτή της μάχης. The sad thing is that it hasn't been done at a global level. There's been no global agreement with other great financial centers. So London is going to be penalized in a way that other places are not. And that will affect our competitive position. Στην Ισπανία αναζωπηρώθηκαν οι ανησυχίες για την εξυπηρέτηση του δημόσιου χρέους της, καθώς η Standard & Poor's μείωσε τις προοπτικές της χώρας χαρακτηρισμό σταθερές σε αρνητικές, υπογραμμίζοντας την έλλειψη ανάπτυξης και το γεγονός ότι η κυβέρνηση Θαπατέρο δεν έχει καταστρώσει ένα επιθετικό σχέδιο για τον έλεγχο του ελλείμματος. Στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, στις Ηνωμένες Πολιτείες, οι εγγεγραμμένοι στα ταμεία ανεργίας αυξήθηκαν την περασμένη εβδομάδα κατά 474.000, αλλά στο σύνολό της η ανεργία βρίσκεται σε χαμηλότερο επίπεδο από τον περασμένο Φεβρουάριο. The job market is on the mend. It's going to be a long, painful recovery, but we're headed in the right direction. Στο νότιο ημισφαίριο, η Αργεντινή ετοιμάζεται να ανακοινώσει σχέδιο για τη μείωση του ελλείμματος κατά 20 δισεκατομμύρια δολάρια με την πώληση κρατικών ομολόγων στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μια διαπίστευτη επόμενη είδηση, κυρίες και κύριοι. Η οργή στον κυπριακό λαό προκαλεί η είδηση ότι άγνωστοι βεβήλωσαν τον τάφο του αείμνηστου πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας Τάσου Παπαδόπουλου και πήραν το φέρετρο με τα λείψανά του. Αύριο συμπληρώνεται ένας χρόνος από το θάνατό του και πρόκειται να γίνει το ετήσιο μνημόσυνο. Ο ανταποκριτής μας στην Κύπρο, Κώστα Ζήλιας, θα μας πει περισσότερα για αυτή την είδηση. Κώστα. Πράγματι, άγνωστοι στη διάρκεια της νύχτας άνοιξαν τον τάφο του πορτέως πρόεδρου της Δημοκρατίας Τάσου Παπαδόπουλου στο κημητήριο Δευτεράς, λίγο έξω από τη Λευκοσία, και αφαίρεσαν από το φέρετρο τα λείψανα και τα εξαφάνισαν. Το πρωτοφανές γεγονός συνέβη χθες βράδυ όταν δημοσιοποιήθηκε, προκάλεσε σοκ σε όλη την Κύπρο. Ως εγκληματική βανταλιστική πράξη, η Ιεροσυλία χαρακτήρισε το γεγονός ο πρώην στενός συνεργάτης του ΔΟΣ Προέδρου Χρήστης Παντελίδης. Εγκληματίες Ιερόσυλοι άνοιξαν τον τάφο του Προέδρου και αφαίρεσαν τη σωρό του, δήλωσε ο κ. Παντελίδης. Όπως είπε, οι βάνδαλοι άνοιξαν τον τάφο και πήραν τη σωρό, αφήνοντας άδειο το φέρετρο και η αστυνομία διεξάγει έρευνες. Ο κ. Παντελίδης ανέφερε πως το άδειο φέρετρο εντόπισαν γύρω στις 8 το πρωί πρώην μέλος της φρουράς του Τάσου Παπαδόπουλου, που πήγαινε κάθε πρωί στο κημητήριο για να ανάψει το καντήλι στον τάφο. Στο κημητήριο έφτασαν γύρω στις 9:30 τα μέλη της οικογένειας του Τάσου Παπαδόπουλου. Μάλιστα. Κώστα, να σε ευχαριστήσουμε. Να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Τρεις νεκρούς και ανυπολόγιστες καταστροφές σε σπίτια, καλλιέργειες και υποδομές άφησε πίσω της η σφοδρή κακοκαιρία που έπληξε τη χώρα. Στη Μαγνησία, που θρυνεί και τους νεκρούς από την ισχυρή καταιγίδα που έπληξε τον ομό, πολλοί άνθρωποι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα πλημμυρισμένα σπίτια τους. Ενώ μεγάλες καταστροφές σημειώθηκαν και σε υποδομές. Καταστροφές από τη βροχόπτωση είχαμε και στη Φθιώτιδα, ενώ προβλήματα λόγω χιονοπτώσεων και παγετού στα ορεινά είχαμε σε αρκετούς νομούς της χώρας. Πολλά ήταν τα προβλήματα και στους πλώες λόγω των ισχυρών ανέμων. Νεκροί εντοπίστηκαν το πρωί άλλοι δύο άνδρες που αγνοούνταν από χθες στη Μαγνησία, ανεβάζοντας τον αριθμό των θυμάτων από την ισχυρή καταιγίδα στο νομό στους τρεις. Άνδρες της ΕΜΑΚ ανέσυραν ένα 72χρονο κτηνοτρόφο, αδερφό του 64χρονου που βρέθηκε χθες νεκρός. Τα δύο παρεσύρθηκαν από τα ορμητικά νερά Χυμάρου στην Ευξηνούπολη Μαγνησίας. Νεκρός εντοπίστηκε επίσης 69χρονος που έπεσε σε φρεάτιο όταν παρασύρθηκε από τα ορμητικά νερά την ώρα που έβγαινε από το αυτοκίνητό του στη Σούρπη. Μόλις βρέθηκε και ο μέχρι προλίγου αγνοούμενος Βερέμης, το βρήκαν ακριβώς εκεί που περιμέναμε να βρεθεί από τους άντες στη ΣΕΜΑΚ. Λυπούμαστε πάρα πολύ. Με το πρώτο φως φάνηκαν οι καταστροφές σε σπίτια και υποδομές στη Σούρπη, την Ευξηνούπολη, τα Κανάλια και την Αγριά. Τα νερά μπήκαν στα σπίτια και κατέστρεψαν με την ορμή τους ό,τι βρήκαν μπροστά τους. Ο όγκος των νερών που κατέβαιναν από το βουνό, λένε οι κάτοικοι της Σούρπης, ήταν απίστευτος. Η ορμή τους ήταν τέτοια που οδήγησε ακόμη και στην κατάρρευση αυτού του σπιτιού, παρέσυρε τσιμεντόλιθα και πέτρες, ηλεκτρικές συσκευές, ακόμη και σιδερένιες πόρτες. Έσπασε η πόρτα. Ναι. Και μπήκε μέσα το νερό έτσι. Χύμαρος τα κουβάλισε όλα τα πέτρα.
Στο κάτω από εδώ, γκρέμισε το κάτω αυτό το σπίτι. Διαλύθηκαμε. Σπίτια πλημμύρισαν, οικοσκευές καταστράφηκαν, ενώ πολλοί ήταν οι κάτοικοι που αναγκάστηκαν να αφήσουν τις εστίες τους και να φιλοξενηθούν σε συγγενείς. Έπεσε ο τείχος αυτός και πήγε το νερό από εδώ από μέσα. Περνούσε μέσα, πέρασε μέσα από το παράθυρο, μέσα από την πόρτα. Δεν έχει μείνει τίποτα μέσα στο σπίτι. Μεγάλα τα προβλήματα από τη σφοδρή βροχόπτωση και στη φθιότιδα, κυρίως στην παραλία της Γλύφας. Ήρθε χύμαρος. Έφτανε ένα μέτρο νερό του ύψους. Που παρέσυρε τα πάντα. Τα πάντα. Βέβαια. Σε όλα τα σπίτια. Δεν υπάρχει σπίτι του χωριού που να μην έχει πλημμυρίσει. Δεν υπάρχει κανένα. Όσα ήταν ισόγεια, σε όλα υπήρχε νερό. Χύμαροι κατέβασαν στο λιμάνι τόνους από χώματα και πέτρες, ενώ ένα αυτοκίνητο παρασύρθηκε στη θάλασσα. Έρναγε μέσα από την πόρτα και έμπαινε μέσα και γέμισε το σπίτι νερό. Δηλαδή αυτό έγινε μέσα σε 2 λεπτά, 3. Πού, λες και ήταν τσουνάμι. Σοβαρά προβλήματα έχουν δημιουργηθεί λόγω της χιονόπτωσης και του παγετού στην κυκλοφορία των οχημάτων στα ορεινά. Πολλά σημεία του ορεινού δικτύου είναι κλειστά, ενώ σε άλλα είναι απαραίτητη η χρήση αντιολισθητικών αλυσίδων. Πολλά τα προβλήματα και στους πλοές λόγω των ισχυρών ανέμων που πνέουν κατά τόπους. Όσοι θέλουν να ταξιδέψουν, καλό θα είναι να επικοινωνούν με τα κατά τόπους λιμεναρχεία. Τα συνεργεία έχουν αρχίσει την αποκατάσταση των ζημιών στις περιοχές της Μαγνησίας που επλήγησαν από τη σφοδρή κακοκαιρία. Μετρούν τις πληγές τους οι κάτοικοι και τις ζημιές. Ενώ, όπως είπαμε, 3 άτομα έχασαν τη ζωή τους από την κακοκαιρία. Η Κωνσταντίνα Θεοχαρούλη θα μας μεταφέρει την εικόνα που επικρατεί. Κωνσταντίνα. Ναι, Ντένια, καλό σας μεσημέρι. Πράγματι, η φωνική καταιγίδα πέρα από τους 3 νεκρούς που άφησε πίσω της, άφησε και ανυπολόγιστες ζημιές στο οδικό δίκτυο, σε υποδομές αλλά και καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Κυρίως στον Αλμυρό, την Αγριά και τα Κανάλια, ενώ μεγαλύτερη είναι η καταστροφή στη Σούρτη. Εκεί λοιπόν, πέρα που και λίγο πριν παρακολουθήσαμε στα πλάνα μας, ακόμη που έχουν καταρρεύσει, αλλά και σπίτια πλημμυρισμένα που υπέστησαν σοβαρότατες ζημιές, έχει καταστραφεί το υποθηκό φυλακείο, το δημοτικό σχολείο δεν μπορεί να φιλοξενήσει τα παιδιά για τα μαθήματά τους, ενώ δεν υπάρχει νερό και τηλέφωνο στην περιοχή. Δίνουν έναν αγώνα δρόμου να αποκατασταθούν οι ζημιές. Αυτό γίνεται από τη συνεργεία της νομαρχίας, αλλά ακόμη και ιδιωτών, τους παίρνουν και εκείνοι να βοηθήσουν. Πριν από λίγη ώρα στις περιοχές αυτές επισκέπτεται και ο Υφυπουργός Προστασίας του Πολίτη, ο κ. Σπύρος Βούγιας, ο οποίος, όπως διαπίστωσε, έχει ξεκινήσει η καταγραφή των ζημιών και δεσμεύτηκε πως σύντομα θα προχωρήσουν σε αποζημιώσεις. Μάλιστα. Μεγάλες λοιπόν οι ζημίες, οι καταστροφές από τη σφοδρή κακοκαιρία στο όνομα Μαγνησίας. Κωνσταντίνο, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Χειμωνιάτικο το σκηνικό, κυρίες και κύριοι, και στο Λεκανοπέδιο. Με αισθητή πτώση της θερμοκρασίας. Πυκνή ομίχλη καλύπτει την Πάρνηθα και πέφτει χιονόνερο. Να δούμε την εικόνα. Ο Προκόπης Αγγελόπουλος θα μας πει περισσότερα. Προκόπη, σε βλέπουμε. Πέφτει χιονόνερο στην Πάρνηθα. Ναι, χειμώνας, χειμωνιάτικο σκηνικό κανονικά εδώ στην Πάρνηθα. Η θερμοκρασία δεν πρέπει να ξεπερνάει τους 3 βαθμούς. Είναι και τσουχτερό το κρύο, καθώς φυσάει η βοριάς που κατά διαστήματα γίνεται ισχυρός. Πέφτει χιονόνερο. Η ομίχλη βέβαια συμπληρώνει αυτή την εικόνα εδώ που είναι άκρος χειμωνιάτικη και αρκετά ειδηλιακή βέβαια για όσους τυχερούς έχουν τη δυνατότητα να ανέβουν εδώ. Βεβαίως, όσοι θα ανέβουν με τα αυτοκίνητά τους θα πρέπει να έχουν υπόψη τους με αναμένους προβολής ομίχλης, καθώς η κίνηση σε πολλά σημεία της διαδρομής μέχρι το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε, είμαστε στη θέση Μπάφη, ναι, που είναι και το μόνιμο καταφύγιο, γίνεται δύσκολα με λόγω της πυκνής ομίχλης. Με μεγάλη προσοχή λοιπόν, και το οδόστρωμα γλιστράει. Το κρύο, όπως είπαμε, είναι τσουχτερό, αλλά για τους περισσότερους που θα καταφέρουν να φτάσουν ως εδώ, άκρος δελεαστικό, και καθώς, όπως ξέρουμε, η Πάρνηθα διαθέτει και 2 ορειβατικά καταφύγια, ορειβατικά μονοπάτια, και το Σαββατοκύριακο είναι μπροστά, βέβαια με όλες τις απαραίτητες προφυλάξεις λόγω του τσουχτερού κρύου. Τη νύχτα δεν αποκλείεται να χιονίσει κιόλας στα ψηλότερα της Πάρνηθας. Το Σαββατοκύριακο σαφέστατα δίνει την ευκαιρία σε όσους θέλουν να ανέβουν, αλλά όπως το επισήμανες πολύ σωστά, Προκόπη, πρέπει να είναι όλοι ιδιαίτερα προσεκτικοί όταν μιλάμε για τέτοιες καιρικές συνθήκες. Χειμωνιάτικο λοιπόν το τοπίο και στην Αθήνα, καιρός είναι, πλησιάζουν και τα Χριστούγεννα. Να σε ευχαριστήσουμε και να ακούσουμε σε αυτό το σημείο τι είπε για την εξέλιξη του καιρού ο μετεωρολόγος μας Δημήτρης Γιακόπουλος. Για το υπόλοιπο διάστημα της ημέρας σήμερα, τα καιρικά φαινόμενα θα περιοριστούν σταδιακά στις ανατολικές και νότιες περιοχές και στη συνέχεια θα εξασθενήσουν. Από το απόγευμα και κυρίως από τις βραδινές ώρες αναμένεται και βαθμία εξασθένηση των ανέμων. Βεβαίως το κρύο θα συνεχιστεί στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Αύριο Σάββατο, μια νέα ατμοσφαιρική διαταραχή που μας έρχεται από τα βόρειο-δυτικά θα επιδεινώσει και πάλι τον καιρό με βροχές, καταιγίδες κυρίως στις νότιες περιοχές και χιόνια στα ορεινά, καθώς και σε περιοχές της βόρειας χώρας με σχετικά
υψόμετρο. Οι άνεμοι, ωστόσο, δεν θα ενισχυθούν όσο την προηγούμενη φορά και η θερμοκρασία θα είναι χαμηλή. Τέλος, σύμφωνα με όλες τις εκτιμήσεις και τις πρώτες μέρες της νέας εβδομάδας, περιμένουμε μεταβολή του καιρού και πάλι με πολλές βροχές, καταιγίδες και χιόνια, αυτή τη φορά στις πιο ορεινές περιοχές, κυρίως της κεντρικής και βόρειας χώρας. Αγώνα δρόμου δίνουν από την περασμένη νύχτα τα συνεργεία καθαριότητας του Δήμου Αθηναίων ώστε να καθαρίσει η πρωτεύουσα μετά την αναστολή χθες της οκταήμερης απεργίας που κρίθηκε παράνομη και καταχρηστική. Η απόφαση για επιστροφή στην εργασία πάρθηκε χθες μετά από πολύ ωρή σύσκεψη των συνδικαλιστών και αμέσως στα απορριμματοφόρα του Δήμου ξεκίνησαν την αποκομιδή των σκουπιδιών από τους δρόμους της Αθήνας. Κάτω από τη σφοδρή βροχή ξεκίνησε χθες το βράδυ αγώνας δρόμου για να καθαριστεί η πόλη από τους τόνους σκουπιδιών. Οι εργαζόμενοι στο τομέα της καθαριότητας του Δήμου Αθηναίων ανέστειλαν τις κινητοποίησεις τους μετά την απόφαση μονομελούς πρωτοδικείου που έκρινε την απεργία παράνομη. Αποφασίσαμε να αναστείλουμε τις απεργιακές μας κινητοποίησεις και να αρχίσει από σήμερα το βράδυ η αποκομιδή των σκουπιδιών. Δηλώνουμε ότι δεν θα υποστηρούμε τη σημαία του αγώνα μας. Ύστερα από μαραθώνια συνεδρίαση, οι εργαζόμενοι αποφάσισαν να βγάλουν και πάλι στους δρόμους τα απορριμματοφόρα, αλλά άφησαν ανοιχτό το ενδεχόμενο νέων κινητοποίησεων στο μέλλον. Από τις 9 η ώρα το βράδυ ξεκίνησαν την αποκομιδή των σκουπιδιών οι εργαζόμενοι. Όπως εκτιμάται, θα χρειαστούν 16 μέρες για να καθαρίσουν οι δρόμοι της πρωτεύουσας από τους τόνους των απορριμμάτων που έχουν συσσωρευτεί. Στο επίκεντρο της προσπάθειας των εργαζομένων στην καθαριότητα βρίσκεται η πλατεία Συντάγματος, όπου απόψε σε ειδική τελετή θα πραγματοποιηθεί η φωταγώγηση του χριστουγεννιάτικου δέντρου. Και επειδή αυτός που θα έπρεπε να ζητήσει συγγνώμη για αυτή την ταλαιπωρία δεν πρόκειται να το πράξει, ζητώ εγώ συγγνώμη από τους συμπολίτες μου εξ ονόματος όλων. Η αποκομιδή ξεκίνησε από τους κεντρικούς δρόμους της πρωτεύουσας. Ωστόσο, το πρόβλημα παραμένει με τις σακούλες να έχουν σχηματίσει βουνά έξω από τους κάδους και τα σκουπίδια να παρασύρονται από τη βροχή. Η πλειοψηφία των πολιτών δεν θεωρεί ότι η χώρα κινδυνεύει από χρεοκοπία, όπως προκύπτει από τα ευρήματα της εξαμηνίας έρευνας τάσης της MRB. Η έρευνα καταγράφει την κατάσταση στο πολιτικό σκηνικό 2 μήνες μετά τις εκλογές. Εικόνα διατήρησης των δυνάμεών τους, όπως αυτό καταγράφηκε στις τελευταίες εκλογές, δίνει για τα κόμματα του Κοινοβουλίου δημοσκόπηση τάσης της MRB και συγκεκριμένα στην ερώτηση για την πρόθεση ψήφου. Πασόκ δηλώνει το 38,2% ενώ Νέα Δημοκρατία το 30,3% με τη διαφορά ανάμεσα στα δύο κόμματα να διαμορφώνεται στις 7,9 ποσοστιαίες μονάδες. Αντιστοίχως, ΚΚΕ είναι η επιλογή του 6,6%, Λαός το 4%, ΣΥΡΙΖΑ του 3,8% και Οικολόγοι το 2,1%. Στη μέτρηση καταγράφεται μεγάλο ποσοστό απεσιοδοξίας των Ελλήνων πολιτών για το μέλλον, καθώς πρώτη φορά σε ποσοστό 71,4% εκτιμούν ότι τα πράγματα στη χώρα πάνε αρκετά ή πολύ άσχημα, ενώ μόνο το 5,4% θεωρεί ότι είναι αρκετά ή πολύ καλά και το 22,9% κρατά ουδέτερη στάση. Δυσμενής εξακολουθεί να είναι η εικόνα των Ελλήνων για την αξιωματική αντιπολίτευση τόσο σε απόλυτους αριθμούς όσο και σε σύγκριση με την εικόνα που έχουν για την κυβέρνηση. Σε ποσοστό 36,6% κρίνουν την εικόνα της κυβέρνησης καλή και πολύ καλή, έναντι ποσοστού 19,6% που έχει την ίδια άποψη για τη Νέα Δημοκρατία. Ουδέτερη στάση για την κυβέρνηση έχει το 16,5% έναντι ποσοστού 18,4% για τη Νέα Δημοκρατία. Όχι και τόσο και καθόλου καλή εικόνα δηλώνουν για την κυβέρνηση οι Έλληνες σε ποσοστό 46,3% έναντι ποσοστού 59,2% για τη Νέα Δημοκρατία. Αναφορικά με την εικόνα της ελληνικής οικονομίας, η πλειοψηφία των Ελλήνων δεν συμμερίζονται τους φόβους για πιθανή χρεοκοπία, καθώς το 57,5% τους θεωρεί καθόλου ή όχι και τόσο βάση. Αντιθέτως, πολύ ή αρκετά πιθανή θεωρεί τη χρεοκοπία το 34,5% και το δηλώνει το 6,5%. Σε ό,τι αφορά τις προεκλογικές εξαγγελίες της κυβέρνησης, το 57,7% θεωρεί ότι το ΠΑΣΟΚ κινείται προς την εφαρμογή σκληρών μέτρων, όπως αυτά που είχε ανακοινώσει προεκλογικά η Νέα Δημοκρατία. Ενώ αντίθετη άποψη έχει το 38,3%. Στη μέτρηση αξιολογείται και η εικόνα της Νέας Δημοκρατίας μετά την εκλογή Σαμαρά στην Προεδρία του κόμματος. Και φαίνεται ότι λειτουργεί θετικά για την αξιωματική αντιπολίτευση, καθώς το 86,1% την κρίνει ως θετική εξέλιξη, έναντι 10,5% που την κρίνει αρνητικά. Η έρευνα έχει διεξαχθεί το πρώτο επτάήμερο του Δεκεμβρίου σε επαναλλαδικό δείγμα 2.100 ατόμων. Και να μεταφερθούμε στη Βουλή, κυρίες και κύριοι, στην εφαρμογή του νόμου ώστε να διασφαλιστεί το άσυλο, επέμεινε η Υπουργός Παιδείας Άννα Διαμαντοπούλου, απαντώντας σε ερώτηση του Πρόεδρου του Λάος. Ο Γιώργος Καρατζαφέρης κάλεσε την κυβέρνηση να καταργήσει το άσυλο και να προστατεύσει τους φοιτητές από τους αντιεξουσιαστές. Η Άννα Διαμαντοπούλου επανέλαβε ότι δεν τίθεται θέμα κατάργησης του ασύλου, αλλά
εφαρμογής της νομοθεσίας, την οποία χαρακτήρισε επαρκή. Ο Γιάννης Κάλκος βρίσκεται στη Βουλή και θα μας ενημερώσει τώρα αναλυτικότερα για αυτή την αντιπαράθεση που είχαν Γιάννη, η Υπουργός Παιδείας, με τον πρόεδρο του ΛΑΟΣ, τον Γιώργο Καρατζαφέρη. Η Άννα Δημοτοπούλου Ντένια ήταν ιδιαίτερα προσεκτική στην τοποθέτησή της, καθώς τόνισε ότι αυτό το οποίο θα συμβεί είναι η περιφρούρηση του ασύλου. Και μάλιστα προέταξε τρεις συγκεκριμένες αρχές. Σύμφωνα με την κυβέρνηση, δεν είναι αποδεκτές, δεν είναι αποδεκτοί οι βανδαλισμοί και η βία μέσα στους πανεπιστημιακούς χώρους και οι καταστροφές πολύ περισσότερο σε εγκαταστάσεις που πληρώνει ο ελληνικός λαός. Και όπως τόνισε επιπροσθέτως, δεν είναι αποδεκτή η διακοπή της διακίνησης των ελευθέρων ιδεών και φυσικά του επιστημονικού έργου που τελείται στα πανεπιστήμια. Ο πρόεδρος του ΛΑΟΣ, ο Γιώργος Καρατζαφέρης, επεσήμανε και στάθηκε περισσότερο στο αποτέλεσμα, τονίζοντας ότι αυτό που συμβαίνει είναι η κακοποίηση των Βρετανών, αλλά φυσικά και όπως είπε, η παραχώρηση των πανεπιστημίων στους αντιεξουσιαστές και όχι στους φοιτητές, στην κυβέρνηση να προστατεύσει τους φοιτητές. Η Άννα Διαμαντοπούλου επισήμανε για μία ακόμη φορά ότι δεν τίθεται τέτοιο θέμα, δηλαδή κατάρριξη του ασύλου, καθώς όπως είπε, υπάρχει συμβολικός και ουσιαστικός χαρακτήρας στην Ελλάδα για αυτό, και πρόσθεσε κλείνοντας ότι αυτό το οποίο θα συμβεί είναι η τήρηση του νόμου και της νομοθεσίας που το περιβάλλει. Μπορούμε να ακούσουμε το χαρακτηριστικό απόσπασμα και θα επανέλθουμε. Το πανεπιστημιακό άστιλο στη χώρα μας έχει έναν ισχυρό συμβολισμό. Έχει έναν συμβολικό και ουσιαστικό ρόλο. Η προσβολή και η καταπάτηση του ασύλου από επαγγελματίες της βίας, αλλά και από πρακτικές οι οποίες θέλουν να ορίσουν με τον δικό τους τρόπο και με τα δικά τους κριτήρια τον τρόπο που λειτουργεί το πανεπιστήμιο ή τα τεχνολογικά ιδρύματα, δεν είναι αποδεκτές από το σύνολο της κοινωνίας, δεν είναι αποδεκτές από την νεολαία μας. Θα τελειώσουν. Καμία αποδοχή και καμία ανοχή στην καταστροφή μέσα στο χώρο του Πανεπιστημίου, καταστροφή την οποία πληρώνει ο ελληνικός λαός από το εστέρημά του. Ούτε ένα βιβλίο, ούτε ένας υπολογιστής, ούτε ένα θρανείο δεν μπορεί να καταστραφεί. Και έχουμε ευθύνη γι' αυτό. Το δεύτερο είναι ότι δεν είναι αποδεκτή η διακοπή της ελεύθερης διακίνησης των ιδεών. Ούτε ένα μάθημα, ούτε μία διάλεξη, ούτε μία εκφορά λόγου δεν μπορεί να διακοπεί. Το τρίτο και σημαντικό που θέλω να τονίσω ως Υπουργός Παιδείας είναι ότι η ποιότητα της εκπαιδευτικής διαδικασίας και η έρευνα δεν είναι διαπραγματεύσιμη. Γιατί από το πόσα και τι μαθήματα κάνουν τα παιδιά μας εξαρτάται και το επιστημονικό και η επιστημονική επάρκεια και το επιστημονικό ήθος. Αυτά λοιπόν είναι αδιαπραγμάτευτα. Έχουμε απαγόρευση του οτιδήποτε ενοχλεί τους αντεξουσιαστές. Έχει σταματήσει η ελεύθερη διακίνηση ιδεών. Προστατεύστε τους φοιτητές από τους εξουσιαστές. Είναι κράτος εν κράτη. Είναι η χειρότερη μορφή φασισμού. Δεν πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι. Η δημοκρατία απαντάει με θεσμούς και με λειτουργίες. Όπως σας είπα και εγώ, πράγματι δεν εφαρμόστηκαν οι νόμοι. Πράγματι οι κανόνες δεν εφαρμόστηκαν και είναι σαφές ότι επί χρόνια υπάρχουν νησίδες στην ελληνική επικράτεια όπου υπάρχει αναστολή νόμου. Ας δώσουμε στη δημοκρατία τον λόγο και όχι στον φόβο μιας απόλυτης νομοθεσίας η οποία θα επιβληθεί από τις μειοψηφίες τις οποίες αναφέρεστε, από εξωπανεπιστημιακούς οι οποίοι με την προκλητικότητα που λειτουργούν έχουν αυτόν τον στόχο, να οδηγήσουν στην άρση του ασύλου. Όχι λοιπόν. Η δημοκρατία θα νικήσει και θα νικήσει γιατί έχει κανόνες και λειτουργίες και γιατί κοινωνία και πολιτεία είμαστε έτοιμοι να λειτουργήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Η αντιπαράθεση λοιπόν της Υπουργού Παιδείας και του κ. Καρατζαφέρη ήταν για το θέμα του ασύλου. Ένα θέμα που βρίσκεται στο επίκεντρο της Συνόδου των Βρετάνων. Συνέρχονται λοιπόν αυτή την ώρα στο Λαύριο. Και βέβαια εκεί βρίσκεται η Μάχη Νικολάρα, η οποία θα μας ενημερώσει. Μάχη, και οι Βρετανοί συμφωνούν ότι η λύση στο πρόβλημα είναι η εφαρμογή του νόμου, έτσι δεν είναι? Οι περισσότεροι τουλάχιστον, και γιατί απόψεις καταγράφουμε προς στιγμή εδώ στη Σύνοδο Βρετάνων στο Λαύριο, με την έννοια ότι το θέμα δεν έχει συζητηθεί ακόμη, και λέω ακόμη διότι παρότι δεν ήταν στην ημερήσια διάταξη, οι περισσότεροι συμφώνησαν εδώ ότι δεν θα μπορούσαν να έχουν προηγηθεί όλα όσα προηγήθηκαν το προηγούμενο Σαββατοκύριακο και η Σύνοδος Βρετάνων να μην ασχοληθεί με το θέμα. Επομένως θα συζητηθεί ίσως αργότερα σήμερα και ίσως υπάρξει και ένα ενιαίο.
Προς στιγμήν όμως αυτό που πραγματικά κάνει εντύπωση και είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει στην Αδοπριτάνη είναι ότι αρχίζουν και καταγράφονται απόψεις ακόμη και για κατάργηση του ασύλου. Υπάρχουν απόψεις ότι ίσως δεν υπάρχει και λόγος να υπάρχει ένας ειδικός νόμος για το άσυλο, με δεδομένο ότι η δημοκρατία έχει εδρεωθεί στην Ελλάδα. Μάλιστα, κάποιοι έφτασαν να πούν ότι ο μόνος χώρος που δεν υπάρχει ελεύθερη διακίνηση ιδεών σήμερα είναι αυτός ο χώρος που προστατεύεται από ένα νόμο, δηλαδή το Πανεπιστήμιο. Είναι η πρώτη φορά που καταγράφονται τέτοιες απόψεις και αυτό καταδεικνύει τον προβληματισμό που υπάρχει στην ακαδημαϊκή κοινότητα για το θέμα του ασύλου. Σε κάθε περίπτωση, όλοι πιστεύουν ότι θα πρέπει ο νόμος, εφόσον υπάρχει, να εφαρμόζεται. Αποδίδουν ευθύνες και στους εαυτούς τους και στην ακαδημαϊκή κοινότητα και στις εισαγγελικές αρχές και στην αστυνομία, αλλά κυρίως λένε οι περισσότεροι τουλάχιστον ότι είναι και θέμα πολιτικής βούλησης το κατά πόσο τελικά θα εφαρμοστεί ο νόμος. Για ένα θέμα το οποίο προέκυψε τις προηγούμενες ημέρες, σε ό,τι αφορά δηλαδή τις προτάσεις που υπήρξαν στη νομική σχολή για κάποια επιπλέον μέτρα για είσοδο των φοιτητών με επίδειξη της φοιτητικής τους ταυτότητας στην είσοδο και πρόσληψη φυλάκων. Ναι. Αυτό είναι ένα μέτρο που δεν βρίσκει σύμφωνο κανέναν από τους οποίους μιλήσαμε μέχρι τώρα τουλάχιστον και μιλήσαμε με αρκετούς. Θα δούμε αν θα υπάρξει στη συνέχεια και μέχρι το τέλος της Συνόδου κάποιο ενιαίο κείμενο. Περιμένουμε και με ενδιαφέρον ποιες θα είναι απόψεις που θα καταγραφούν και από την Υπουργό Παιδείας, η οποία θα συμμετάσχει αύριο στην Σύνοδο εδώ στο Λαύριο. Μάλιστα. Το δεδομένο είναι ότι και οι Πριτάνοι εμφανίζονται προβληματισμένοι για το θέμα του ασύλου. Να δούμε λοιπόν αυτό που είπε και η Μάχη Νικολάρα, αν θα υπάρχει ενιαίο κείμενο. Να επανέλθουμε εμείς τώρα στη Βουλή. Καθώς οι τόνοι ανέβηκαν στην Ολομέλεια, σε ερώτηση του Αλέξη Τσίπρα για την ανεργία, όταν ο Υπουργός Εργασίας κατηγόρησε το ΣΥΡΙΖΑ ότι σέρνεται πίσω από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, αρνούμενος να συμμετέχει στο διάλογο, ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας ΣΥΡΙΖΑ έκανε λόγο για υπηρεσιακή κυβέρνηση που δεν έχει σχέδιο για την ανεργία και την έξοδο από την κρίση. Ο Ανδρέας Λοβέρδος επανέλαβε ότι η χώρα αντιμετωπίζει φαινόμενο μαζικής ανεργίας και η κυβέρνηση προχωρά με στοχευμένες ενέργειες για την καταπολέμησή του. Γιάννη. Είναι εντένια χαρακτηριστική τοποθέτηση του Ανδρέα Λοβέρδου σχετικά με την ανεργία, λέγοντας ότι αυτές τις μέρες η στατιστική υπηρεσία θα ανακοινώσει ανεργία στο 9,1%. Ωστόσο, το Υπουργείο, περιλαμβάνοντας και όσους έχουν ελαστικές μορφές εργασίας που μένουν αρκετό χρονικό διάστημα εκτός εργασίας, βλέπει και προβλέπει ότι τους επόμενους μήνες πολύ πιθανό να φτάσει και το 18%, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι προσεγγίζουμε ανεργία ισπανικού τύπου. Ένα φαινόμενο μαζικής ανεργίας που έχει αναλάβει συγκεκριμένες πρωτοβουλίες στο Υπουργείο για να το αντιμετωπίσει. Από εκεί πέρα, η τοποθέτηση του Αλέξη Τσίπρα ήταν συγκεκριμένα προς το τι θα κάνει και το τι έχει πράξει μέχρι τώρα η κυβέρνηση, ναι, ασκώντας κριτική. Ότι είναι μια υπηρεσιακή κυβέρνηση η οποία παίρνει εντολές από τις Βρυξέλλες, άλλα έλεγε προεκλογικά, άλλα κάνει όπως για παράδειγμα είπε ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ με όσους είναι στα προγράμματα μαθητείας, στα λεγόμενα stage, που τους αφήνει στον δρόμο. Εκεί λοιπόν κορυφώνεται η αντιπαράθεση των δύο, με τον Ανδρέα Λοβέρδο να τονίζει να μιλάει για συγκεκριμένες επιλογές της κυβέρνησης για όσους αντιμετωπίζουν το φάσμα της ανεργίας και με χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ, ασκώντας βεβαίως κριτική και στο ΣΥΡΙΖΑ, τον οποίο όπως είπε και τον κατηγόρησε ότι σέρνεται πίσω από το ΚΚΕ, μη συμμετέχοντας στο διάλογο, τον ευρύ κοινωνικό διάλογο που έχει ανοίξει το Υπουργείο. Ντένια. Μπορούμε να ακούσουμε τον χαρακτηριστικό διάλογο, την αντιπαράθεση που υπήρξε. Να σε ευχαριστήσουμε, Γιάννη. Προσεγγίζουμε έναν αριθμό ανεργίας ισπανικού τύπου, γύρω στο 18%. Ρώτησα όμως τον Υπουργό να μας απαντήσει ποιο ακριβώς είναι το σχέδιο της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ για την ανεργία και τη σταθερή απασχόληση. Μπορείτε να μιλάτε για διάσωση του ασφαλιστικού όταν δεν κάνετε τίποτα για την ανεργία? Είσαστε μια κυβέρνηση σχεδόν υπηρεσιακή και πηγαίνετε στις Βρυξέλλες, παίρνετε εντολές, έρχεστε εδώ και κινδυνολογείτε. Αυτό κάνετε δύο μήνες τώρα. Περιμέναμε να ακούσουμε κάτι συγκεκριμένο. Εμείς έχουμε καταθέσει ένα πλήρες πρόγραμμα για τη σταθερή και ασφαλισμένη δουλειά. Τρεις προτάσεις νόμου. Μία για τους μακροχρόνια ανέργους, μία για τον 35ο, μία για τους συμβασιούχους. Εσείς όμως κινδυνολογείτε, δεν κάνετε τίποτα συγκεκριμένο, κρύβεστε πίσω από τις κινδυνολογίες και να ξέρετε ότι αυτή η πολιτική δεν πρόκειται να βρει τη συνένεση, όχι τη δική μας, ούτε του κόσμου του ΠΑΣΟΚ, φυσικά της κοινωνίας. Αλλάξτε πορεία, κύριε Υπουργέ. Δεν έχετε τη σωστή ενημέρωση και δεν μπορείτε χωρίς ενημέρωση να λέτε όσα λέτε στην εθνική αντιπροσωπεία. Επιτέλους είστε πρόεδρος κόμματος. Δεν είστε ένας ανεξάρτητος, μεμονωμένος πολιτικός που δουλεύει στην τοπική αυτοδιοίκηση ή στους μαζικούς χώρους. Είστε
αντιπροσωπεία και είστε πρόεδρος κόμματος. Πρέπει να παρακολουθείτε την ιδιογραφία. Αρνείστε να συμμετάσχετε στην προσπάθεια να δώσουμε και ωραίες απαντήσεις στα ωραία ερωτήματα. Σέρνεστε πίσω από το κουκουέ. Με προσχηματικούς τρόπους βγαίνετε έξω από την απόπειρα επίλυσης του ασφαλιστικού προβλήματος της χώρας και έρχεστε εδώ για να ζητήσετε και τα αρέστα. Είναι ανεύθυνη πολιτική στάση, είναι οξύτατος ο λόγος σας, αδικαιολογήτος όμως οξύτατος και αναντίστοιχος με την ανάλυσή σας. Τα ακούει ο ελληνικός λαός αυτά, εκτιμά και αποτιμά τη δική σας στάση και θα σας το επιστρέψει, κύριε Τσίπρα, αυτό. Είναι προσβλητικός αυτός ο λόγος. Η ένδυα επιχειρημάτων είναι κατανοητή. Συγκεκριμένη ερώτηση καταθέσαμε. Το ΚΚΕ είχε μια στάση. Καταγγελίας από την πρώτη στιγμή, δικαίωμά του. Εσείς ήρθήκατε πίσω από αυτή τη στάση. Ο Σουρά. Σας ζητώ τώρα και σας καλώ. Σας καλώ τώρα να καθίστε κάτω, κύριε συνάδελφε. Παρακαλώ, Λαβαζάνη. Δεν είναι συμπεριφορά αυτή. Περιοδία σε εγκαταστάσεις της Olympic Catering πραγματοποιεί η Γενική Γραμματέα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος Αλέκα Παπαρίγα, η οποία πριν από λίγο μίλησε στους εργαζόμενους της εταιρείας. Περισσότερες πληροφορίες θα μας δώσει ο Γιάννης Φασουλάς. Γιάννη, καλό μεσημέρι. Να ξεκινήσουμε με την απάντηση της κυρίας Παπαρίγα στην πρόσκληση του Γιώργου Παπανδρέου να συνέλθει το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών για το θέμα της διαφθοράς υπό τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, υπό τον Κάρολο Παπούλια. Τι είπε η κυρία Παπαρίγα? Καλό μεσημέρι. Χαρακτήρισε θέατρο τη συνάντηση των πολιτικών αρχηγών την ερχόμενη Τρίτη με θέμα την αντιμετώπιση της διαφθοράς. Μη σκεφτείτε, είπε, ότι θα βγει κάτι καλό. Πρόκειται για θέατρο για το οποίο δεν ευθύνεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Το ΚΚΕ, όπως ανέφερε η κυρία Παπαρίγα, θα πάρει μέρος στην συνάντηση για να μην λένε ότι δεν έχει προτάσεις. Πάμε, αλλά δεν πρόκειται να βάλουμε καμία υπογραφή. Και κάλεσε μάλιστα τους εργαζόμενους να ζητήσουν τα πρακτικά για να μάθει ο κόσμος τι υπόθηκε. Καθώς επίσης και τα πρακτικά αυτά, όπως είπε, να αναρτηθούν στο ίντερνετ. Η διαφθορά, ανέφερε, είναι αποτέλεσμα της νόμιμης πολιτικής αλλά και της πολιτικής κάτω από το τραπέζι. Μιλώντας για τις εργασιακές σχέσεις, η Αλέκα Παπαρίγα είπε ότι το γνωρίζουμε πως το κουστούμι για τους εργαζόμενους, έχει κοπεί. Δεν περιμένουμε την κυβέρνηση τι θα πει. Και τόνισε ότι η Αλέκα Παπαρίγα ότι λόγω οικονομικής κρίσης είναι η κατάλληλη περίοδος για να περάσουν τα μέτρα. Προγράμμισε η Γενική Γραμματέα του ΚΚΕ ότι πάνε να γκρεμίσουν ό,τι έμεινε ως κατακτήσεις στην ασφάλεια και τις εργασιακές σχέσεις μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και τόνισε τέλος ότι οδεύουμε όχι μόνο σε καθήλωση των μισθών, αλλά και σε μείωση των συντάξεων. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσουμε, Γιάννη. Η αυτονομία της πολιτικής και του πολιτικού συστήματος αποτελούν τη βασική στόχευση του νέου εκλογικού νόμου, τόνισε ο Υπουργός Εσωτερικών Γιάννης Μουσής, μιλώντας σε εκδήλωση που οργάνωσε ο ΟΠΕΚ. Ο Υπουργός προανήγγειλε τη σύνταξη νέου νόμου για τη διαφάνεια και τον έλεγχο στα οικονομικά των κομμάτων. Με το νέο νόμο που προανήγγειλε ο Υπουργός Εσωτερικών, εισάγεται η διαφάνεια στα οικονομικά των κομμάτων. Έχουμε δεσμευτεί άλλωστε και θα προχωρήσουμε άμεσα σε αυτό και σε ένα νέο νόμο για τα οικονομικά των κομμάτων. Με τις αυστηρότερες δυνατές διεθνείς προδιαγραφές, πλήρη ονομαστικοποίηση παραδείγματος χάρη των εσόδων, καθολική διεκπαιρέωση μέσω τραπεζών. Ο έλεγχος των οικονομικών των κομμάτων και των βουλευτών, όπως και των πόθεν έσχες, θα ανατεθούν σε ανεξάρτητη αρχή με την επόμενη συνταγματική αναθεώρηση. Άμεσα όμως, όπως διευκρίνησε ο κ. Δραγκούσης, η κυβέρνηση θα προχωρήσει στην ανασύνθεση της αρμόδιας επιτροπής της Βουλής, ώστε οι ελεγχόμενοι να μην είναι και ελέγχοντες. Δίνοντας το στίγμα των προθέσεών του για τον νέο εκλογικό νόμο, ο Υπουργός έκανε λόγο για ένα μεικτό εκλογικό σύστημα, παραλλαγή του γερμανικού μοντέλου, που θα συνδέει μονοεδρικές με ευρείες πολυεδρικές περιφέρειες. Δίνουμε ένα αποφασιστικό χτύπημα στο μαύρο πολιτικό χρήμα. Όπου υπάρχει, όπου κυκλοφορεί, όπου χρησιμοποιείται. Και πάνω απ' όλα, γιατί αυτό ενδιαφέρει εμάς για τους δικούς μας βουλευτές, αναβαθμίζουμε το ρόλο του βουλευτή. Το νέο εκλογικό σύστημα, σύμφωνα με τον κύριο Ραγκούση, θα εξασφαλίζει την αναλογική εκπροσώπηση όλων των κομμάτων. Τα κόμματα που δεν θα εκλέγουν βουλευτή στις μονοεδρικές θα παίρνουν τις έδρες που δικαιούνται στις πολυεδρικές περιφέρειες. Η μη αξιοκρατική επιλογή στις μονοεδρικές θα τιμωρείται και το οποίο είναι νομίζω το κλειδί. Ο μεγάλος φόβος είναι η αυθαιρεσία εντός εισαγωγικών των ηγεσιών των πολιτικών κομμάτων. Τις απόψεις τους για τον εκλογικό νόμο κατέθεσαν επίσης οι καθηγητές Θεόδωρος Χατζιπαντελής και Γιάννης Κωνσταντινίδης. Στην εκδήλωση που οργάνωσε ο ΟΠΕΚ, παρέστη ο πρώην Πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης.
Δύο αναβολές ληστείς από τους ίδιους δράστες πραγματοποιήθηκαν το πρωί σε υποκατάστημα της Αγροτικής Τράπεζας και στο Ταχυδρομικό Ταμιευτήριο στο Λιγουριό Αργολίδας. Οι τρεις ληστές αφαίρεσαν συνολικά 35.000 ευρώ και διέφυγαν με κλεμμένο αυτοκίνητο. Περισσότερες πληροφορίες θα μας δώσει ο Γιώργος Γεραφέντης. Γιώργο. Ντένια, μόλις σε διάστημα 3 λεπτών οι δράστες λίστεψαν το υποκατάστημα της Αγροτικής Τράπεζας αλλά και το ταχυδρομικό ταμιευτήριο στο Λιγουριό της Αργολίδος. Ήταν λίγο μετά τις 10.30 το πρωί όταν οι τρεις κουκουλοφόροι μπήκαν στο υποκατάστημα της Αγροτικής με την απειλή όπλων, ακινητοποίησαν υπαλλήλους και πελάτες, αφαίρεσαν περίπου 25.000 ευρώ, βγήκαν από το υποκατάστημα, μπήκαν στο κλεμμένο αυτοκίνητο και σε απόσταση περίπου 200 μέτρων το στάθμευσαν, κατέβηκαν από το όχημα, μπήκαν στο ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Με τον ίδιο τρόπο κινητοποίησαν πελάτες και υπαλλήλους, αφαίρεσαν 10.000 ευρώ από τα ταμεία, επιβιβάστηκαν στο κλεμμένο όχημα ένα Fiat Punto το οποίο έχει κλαπεί στην Αθήνα και εξαφανίστηκαν. Γίνονταν αναζητήσεις από την αστυνομία και έχουν στηθεί μπλόκα τόσο στην Κορινθία όσο και στην Αργολίδα. Ντένια. Να σε ευχαριστήσουμε, Γιώργο. Για μια ώρα, μαθητές από τα σχολεία του Ψυχικού και της Φιλοθέης απέκλεισαν τη λεωφόρο Κηφισίας στο ύψος του Κολεγίου Αθηνών, όπου πριν από μία εβδομάδα 15χρονος μαθητής παρασύρθηκε από ασυνείδητο οδηγό, ο οποίος τον εγκατέλειψε αβοήθητο. Έτοιμα των μαθητών να κατασκευαστεί στο συγκεκριμένο σημείο πεζογέφυρα, κάτι το οποίο το αρμόδιο Υπουργείο διαβεβαιώνει ότι θα πραγματοποιηθεί άμεσα. Είναι το σημείο όπου ο 15χρονος Σόλωνας χτυπήθηκε από διερχόμενο αυτοκίνητο με αποτέλεσμα να χάσει λίγες μέρες μετά τη μάχη με το θάνατο. Για περίπου μία ώρα το πρωί, μαθητές από τα σχολεία του Χαλανδρίου, του Ψυχικού και της Φιλοθέης, γονείς και εκπαιδευτικοί, απέκλεισαν τη λεωφόρο Κηφισίας στο ύψος του Κολεγίου Αθηνών. Εκεί, το βράδυ της περασμένης Παρασκευής, ανίδητος οδηγός παρέσυρε και εγκατέλειψε αιμόφυτο το άτυχο παιδί. Ο Σόλωνας με 2-3 φίλους προσπαθούσαν να περάσουν από το φανάρι εδώ πέρα για να περάσουν μέσα του Κηφισίας να πάρουν ταξί. Οι 2 φίλοι του περάσανε στην αρχή, ο Σόλωνας άργησε λίγο, πέρασε με πράσινο κι αυτός όμως. Ξεκάθαρα, δηλαδή φαίνεται από τις κάμερες αστυνομίας ότι πέρασε με πράσινο. Και το χτύπησε ο οδηγός αυτός. Και το παιδί, από ό,τι ξέρουμε, πέρναγε κανονικά σε αυτή τη διάβαση. Εγώ έτυχε και πέρασα λίγα λεπτά αργότερα και το βρήκα στην άλλη διάβαση, 30 μέτρα πιο κάτω. Αίτημα των συγκεντρωμένων ήταν η κατασκευή πεζογέφυρας, κάτι για το οποίο δεσμεύτηκε ο αρμόδιος Υπουργός Υποδομών. Κάθε μέρα, παιδιά από 4 σχολεία, από το Μωραΐτη, από το Αρσάκιο, από το Κολέγιο Αθηνών και από το Δημόσιο Λύκειο Ψυχικού, και είναι πραγματικά ένα σημείο που το οποίο έχει γίνει αμέτρητα συμβάντα και ακτιβημένα αυτοκίνητα και πρέπει να γίνει μια πεζογέφυρα. Δυστυχώς έχουμε τρυνήσει πολλά θύματα από παιδιά διαφόρων σχολείων. Και νομίζω ότι υπάρχει τρόπος. Ο γονέας του αδικοχαμένου παιδιού προτίθεται σαν πολιτικός μηχανικός να χρηματοδοτήσει και να οργανώσει την περίπτωση της πεζογέφυρας. Αρκεί και μόνο όλοι οι φορείς να βοηθήσουν σε αυτή την κατεύθυνση. Το παρόν στη διαμαρτυρία έδωσε και η κυρία Βασιλική Μιλωνά, η οποία έχοντας χάσει και το δικό της παιδί σε τροχαίο ατύχημα, αγωνίζεται για την πρόληψη παρόμοιων συμβάντων. Αυτό που είναι απογοητευτικό είναι ότι περιμένουμε να χαθεί ένα παιδί για να ασχοληθούμε με το θέμα. Γιατί θα πρέπει να χάνονται άνθρωποι έτσι άδικα και ιδιαίτερα παιδιά. Τα τροχαία δυστυχήματα είναι η πρώτη αιτία θανάτου στις ηλικίες 15 με 24, ενώ υπολογίζεται ότι κάθε ημέρα 6 άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους στην άσφαλτο. Περίπου το 1/3 των θυμάτων από τροχαία δυστυχήματα είναι πεζοί, κάτι το οποίο φαίνεται και από τα σχετικά στοιχεία. Από τους 362 νεκρούς το 2008 στην Αττική, οι 109 ήταν πεζοί. Ο ασυνείδητος οδηγός παραδόθηκε τη αρχές, συνοδευόμενος από δικηγόρο. Σύμφωνα με πληροφορίες, ισχυρίζεται ότι πέρασε με πράσινο και ότι εγκατέλειψε τον τόπο του ατυχήματος γιατί φοβήθηκε. Σε βάρος του σχηματίζεται δικογραφία για την ανθρωποκτονία. Στη διεθνή επικαιρότητα θρύνω στην Τουρκία για την απώλεια 19 ανθρώπων σε δυστύχημα. Ήταν εργάτες που σκοτώθηκαν από έκρηξη σε ορυχείο στα βόρειο-δυτικά της χώρας. Είναι εικόνες που καταγράφηκαν τα ξημερώματα έξω από το ανθρακορυχείο κοντά στην Προύσα. Έχει ήδη γίνει γνωστό ότι τουλάχιστον 19 άνθρωποι είναι νεκροί. Arama kurtarma çalışmalarında 6 işçimize ulaştık ve maalesef kaybettik. Έγινε έκρηξη μεθανίου με αποτέλεσμα ένα τμήμα του ορυχείου να καταρρεύσει σε βάθος 220 μέτρων όπου και βρίσκονταν οι εργάτες. Οι καταστροφές που προκλήθηκαν, καθώς και η υψηλή συγκέντρωση έφλεκτου αερίου στο ορυχείο,
χαίρανα τις εργασίες του συνεργείων. Τέσσερα άτομα, τα οποία βρίσκονταν τη στιγμή της έκρηξης έξω από τη συγκεκριμένη στοά, τραυματίστηκαν. Ve 220 metre derinlikteki göçükte 19 işçi bulunuyordu. Η τελευταία επιθεώρηση στο ορυχείο που λειτουργεί 26 χρόνια είχε γίνει το Μάιο. Οι παραβιάσεις των κανονισμών ασφάλειας καθώς και ο απαρχαιωμένος εξοπλισμός αποτελούν παράγοντες που συνέβαλαν στο παρελθόν σε παρόμοια δυστυχήματα στην Τουρκία.